Το ένθετο «Η άλλη Αθήνα» είναι μία προσφορά της Μινέτα Ασφαλιστική. Η άλλη Αθήνα. Η άλλη Αθήνα ζωντανεύει μνήμες και ονειρεύεται σε μια άδεια πλατεία, σε έναν δρόμο με τη δική του ξεχωριστή ιστορία, μια γειτονιά που στενάζει και μια άλλη που αδειάζει. Αν ο στόχος σου είναι να κάνεις τέχνη και να ζεις μέσα στη τέχνη, υπάρχει σοβαρή πιθανότητα να κάνεις καριέρα. Αν ο στόχος σου είναι να κάνεις καριέρα, οι πιθανότητες να κάνεις τέχνη είναι ελάχιστες, εάν όχι μηδαμινές. Ποιος το έχει πει, ποιος θα το πει? Τάδε έφη η Μάρθα Φριτζίλα, μια ανατρεπτική και δυναμική καλλιτέχνηδα που μίλησε στην άλλη Αθήνα, τη δική της Αθήνα, στον δρόμο με τα δέντρα, στο Baumstrasse. Νομίζω πως οι καλλιτέχνες αγαπούν την Αθήνα γιατί είναι μια πολύ ζωντανή πόλη και έχει πάρα πολλές αναφορές. Μπορούν δηλαδή ανά πάσα στιγμή να βρεθούν σε ένα μουσείο, να βρεθούν σε ένα θέατρο, να βρεθούν σε ένα αρχαιολογικό χώρο. Φαντάζομαι γι' αυτό οι υπόλοιποι καλλιτέχνες. Για μένα τώρα είναι η πόλη που γνωρίζω και η πόλη που αγαπώ, η πόλη που μεγάλωσα. Τα παιδικά μου χρόνια τα έζησα στην Ελευσίνα και η Αθήνα ήταν πάντοτε η έξοδός μας, η πόλη που θέλαμε να πάμε όλα τα παιδιά. Ναι, αν κρίνω και από τις παραστάσεις, πόσα θέατρα έχει η Αθήνα, πόσα από αυτά είναι σταθερά γεμάτα, δουλεύουν, δηλαδή έχει τόσες πολλές θεατρικές σκηνές και συνεχώς ανοίγουν κι άλλες και συνεχώς ομάδες φτιάχνουν χώρους καλλιτεχνικούς. Ναι, υπάρχει, οι Αθηναίοι αγαπούν το θέατρο και αν κρίνω και από το κύτταρο και πώς πήγαμε εμείς φέτος που γέμισε το Δεκέμβρη, μετά πήγε και ο Γενάρης, ήταν sold out όλες μας οι παραστάσεις, υπάρχει ένα κοινό το οποίο θα στηρίξει και θα ξαναστηρίξει τους καλλιτέχνες. Ακόμα και την πιο πειραματική παράσταση. Μου παν της μοίρας τα γραφτά και τα κοιτάπια σαν επτασφράγιστο να είναι μυστικό. Να καταπιώ τη γλώσσα μου στα σάπια κι ας μου λεκιάστηκε παιδί το ψυχικό. Μα ένα φουστάνι τρυπωμένο στο ντουλάπι από τα σκέλια ξυλωμένο και σκιστό να μου θυμίζει το κουλάδι του σατράπι τότε που με κόψε 10 χρονών βλαστό. Να μου θυμίζει το κουλάδι του σατράπι τότε που με κόψε 10 χρονών βλαστό. Χρόνια που ένοχα τα έλουζε η σιωπή. Μερόνυχτα έτριβα τα στήθια μου λεβάντα πας και ξεβρώμιζε η δόλια η ψυχή. Θέλησε τα μαθέ φωνάζαν δρόμου πράμα ζωηρή και τούτε
Πες μας για τη δική σου δουλειά, το δικό σου κύκλο και τι καινούριο ετοιμάζεις. Όπως ξέρετε, έχω ένα χώρο στην Αθήνα που λέγεται Baumstrasse και εκεί κάνουμε παραστάσεις, κάνουμε μαθήματα, κάνουμε συναυλίες, κάνουμε σεμινάρια, κάνουμε συναντήσεις, προβολές. Αυτό λοιπόν συνεχίζεται μέσα στη χρονιά και πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Τώρα με την ομάδα μου είμαστε στο στούντιο και γράφουμε το υλικό για το καινούριο δίσκο που ετοιμάζουμε που λέγεται «Η Ακάλεστη» και είναι σε στίχους δικούς μου, μουσική του Μιχάλη Καλογεράκη και ενορχήστρωση του Βασίλη Ματζούκη. Και έχουμε στο κύτταρο πάλι με την ομάδα μου, τη Σκουμπάρα Project και τους αδερφούς Καλογεράκη, μια τελευταία παράσταση στις 17, τη Δευτέρα, 17 Φεβρουαρίου. Έχουμε κάποιες παραστάσεις Θεσσαλονίκη, Λάρισα, Κρήτη, Καρδίτσα, σε διάφορα μέρη της Ελλάδας μέχρι πριν το Πάσχα και ετοιμαζόμαστε για τα καλοκαιρινά μας σιγά σιγά, για το σχολείο που κάνω στην Ελευσίνα, το Αττικό Σχολείο Αρχαίου Δράματος, για τις συναυλίες που θα κάνουμε το καλοκαίρι, τις εξορμήσεις μας, τα σεμινάρια μας. Δεν σταματάμε. Ποια ήταν η αφορμή να μιλήσεις για τους ακάλεστους, τους απρόσκλητους? Είναι ένα ποίημα που είχα γράψει εγώ για ένα κορίτσι που πηγαίνει ακάλεστη στο σπίτι του πρώην της, ας πούμε, και κάνει μια σχεδόν τυπική επίσκεψη ακάλεστη. Δηλαδή το αντεστραμμένο, θα κάνω ντούβρε πονηρές στα στέκια που αράζεις. Ναι, κάπως έτσι, ναι. Για την Πατριαρχία λοιπόν, για μίλησέ μου, πώς βλέπεις την κατάσταση να εξελίσσεται εδώ? Ο αγώνας για την πάταξη της Πατριαρχίας είναι σταθερός, μόνιμος και διαρκής, προαιώνιος, έτσι. Δεν είναι κάτι καινούριο. Δηλαδή παρατηρώ έτσι ιστορικά ότι κάθε 40-50 χρόνια ανοίγει το θέμα πολύ σοβαρά, χύνεται πολύ αίμα, χύνεται πολύ μελάνι, υπάρχει πολύ μεγάλη αντίδραση και πάντοτε υπάρχει σαν μια διελκυνστίδα, ας πούμε, από την άλλη μεριά που τραβάει προς την εργαλειοποίηση και προς τον εξευτελισμό της γυναίκας. Νομίζω πως αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πάλι σε έναν ανοιχτό πόλεμο. Το καλό είναι ότι έχουμε συμμάχους άνδρες πλέον. Οι άνδρες μιλούν πιο ανοιχτά πια για το πώς είναι οι ίδιοι θύματα της πατριαρχίας. Παρατηρώ πολύ μεγάλη αλλαγή από τους μαθητές μου μέχρι τους φίλους μου και μέχρι τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργάζομαι και συναντιέμαι. Παρατηρώ πως θέλουν να αλλάξουν οι άντρες. Έχουν αρχίσει να πολεμούν και οι άντρες. Δεν είναι εύκολο να παραδεχτείς ότι είσαι θύμα της πατριαρχίας. Τα στερεότυπα όμως είναι εμπολιασμένα στην ελληνική κοινωνία, ίσως περισσότερο από τις άλλες κοινωνίες. Φυσικά είναι και θέλει πάρα πολύ δουλειά. Και πιστεύω πως με κάποιο τρόπο, ας πούμε, αν οι κυβερνήσεις αποφασίσουν να αντιμετωπίσουν το φαινόμενο από πάνω προς τα κάτω, γιατί δεν μπορεί να περιμένουμε να αλλάξει η κοινωνία για να νομοθετήσουμε, θα πρέπει να νομοθετήσουμε, θα πρέπει να αποφασίσουμε να βάλουμε τον όρο γυναικοκτονία στα εγκλήματα σε βάρος. Στα εγκλήματα, θα πρέπει η τιμωρία να βρεθεί σε άλλα επίπεδα, γιατί από πάνω αλλάζει η κοινωνία. Ακούσατε το ένθετο «Η Άλλη Αθήνα», μία προσφορά της Μινέτα Ασφαλιστική. Από το 1973 ασφαλίζει ό,τι αξίζει.